είναι αυτό το περίφημο τσιτάτο που λένε πως στη ζωή σημασία δεν έχει τι λες, αλλά τι κάνεις. Αυτό είναι που ξεχωρίζει στην πραγματικότητα τους πραγματικά ροκ από τους υπόλοιπους άλλωστε. Η πραγμάτωση από έναν άνθρωπο όσον οι περισσότεροι απλά σκέφτονται, ονειρεύονται ή ακόμα και φοβούνται είναι ίδιον των καλλιτεχνών, των θαραλέων, των διαφορετικών, των ροκ. Και αυτό ακριβώς ήταν σε όλη τη ζωή και την καριέρα ο Νίκος Καρβέλας. Ροκ. Πέρα και πάνω απ' όλα. Ο Νίκος Καρβέλας γεννήθηκε στις 8 Σεπτεμβρίου το 1951. Πειραιώτης Κεφαλιριώτης γεννήθηκε και μεγάλωσε δίπλα στην ακροθαλασσιά με το βλέμμα να χάνεται στον ορίζοντα που χώριζε δύο γαλάζια. Από μικρό παιδί δόθηκε στο πιάνο, περήφανα άλλωστε λέει πως το πρώτο του το πήρε πριν καν πάει σχολείο στα 5 του χρόνια. Μαθητής στα 60's, στα ασπρόμαυρα για μας τους επόμενους, μπορεί να περπατούσε ανάμεσα σε ήχους λαϊκούς και ψυχοπονιάρικους, αλλά η καρδιά του είχε κλαπεί από τους Beatles και από τους Stones. Και κάπως έτσι, συνδυάζοντας την αγάπη για τη μουσική που άκουγε και τη μουσική που έπαιζε, έφτιαξε και το πρώτο του συγκρότημα ανάμεσα σε μαθήματα και σχολεία. Περνώντας στη νομική Αθηνών, συνέχισε και άρχισε να παίζει και δικά του κομμάτια. Συνέχισε γράφοντας τραγούδια για άλλους καλλιτέχνες και δημιουργώντας πια ένα όνομα συνθέτη χωρίς καν να έχει ακουστεί ποτέ η φωνή του σε κάποιον δίσκο. Ήταν τα τέλη της δεκαετίας του 70 και ξεκινούσε την επαγγελματική του καριέρα πότε με το δικό του όνομα και πότε με το ψευδόνυμο Νίκος Λεωνάρδος. Και μετά ήρθε η Άννα, η Βύση. Η συνάντησή τους, σταθμό ζωής και για τους δυο αλλά και για την εξέλιξη της ελληνικής pop, ήταν εκρηκτική όπως μάθαμε μέσα στα χρόνια από τις εκατέρωθεν εξιστορήσεις, αλλά και εξαιρετικά δημιουργική. Ο Νίκος έγραφε επιτυχίες, η Άννα τις απογείωνε, οι δυο τους κέρδιζαν δόξα και χρήμα. Το 1983 παντρεύτηκαν και απέκτησαν τη Σοφία, μια κόρη που μεγάλωσε περισσότερο σαν Καρβέλας παρά σαν Βύση, όπως είπε χρόνια με τα ίδια. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Για σχεδόν 2 δεκαετίες ο Νίκος είναι η απόλυτη μηχανή παραγωγής σουξέ. Είτε πρόκειται για την Άννα Βύση και τις πότε pop, πότε rock, πότε οτιδήποτε άλλου είδους επιτυχίες της, είτε όμως και για εντελώς διαφορετικούς τραγουδιστές και είδη. Από τη Ρίτα Σακελαρίου μέχρι το Λευτέρη Πανταζή και την Κατερίνα Στανίση, και από τον Αντίπα μέχρι το Στάθο Αγγελόπουλου, αλλά και το Λάμπη Λιβιεράτο και το Σάκη Ρουβά. Φτιάχνει τραγούδια όλων των ειδών, γεμίζει χρυσούς και πλατινένιους δίσκους σε εταιρείες και τοίχους στο σπίτι του, αλλά συνεχίζει ταυτόχρονα να μοιάζει για τους περισσότερους μια αδιευκρίνηστη περίπτωση ανθρώπου. Αρνείται να εμπλακεί στο παιχνίδι της δημοσιότητας, διατηρεί ένα προφίλ περισσότερο κεντρικού παρά δημιουργού, αλλά δεν μοιάζει στιγμή να ασχολείται με το τι λένε οι άλλοι. Η προσωπική του δίσκη πάλι από το 1985 και έπειτα είναι δείγματα του τι πραγματικά αγαπά ο ίδιος. Γεμάτη rock and roll, παιχνίδια, αναμνήσεις από χρόνια πιο αθώα, εικόνες με παιχνίδια είτε παιδικά είτε λίγο πιο ενήλικα, με αστεία διάθεση, με χαλαρή σκέψη. Στην πορεία δοκιμάζει διάφορα πράγματα ασυνήθιστα και πρωτοποριακά, όπως η rock όπερα Δαίμονες. Συνεχίζει αρχίζοντας πια να αποκτά μια απόσταση από τη συνεχή παραγωγή και από τα ελληνικά δρόμενα, μετακινούμενος συνεχώς μεταξύ Λονδίνου και Αθήνας. Η σχέση του με την Άννα Βύση θα γίνει εξώφυλλο και πρωτοσέλιδο εκατοντάδες, χιλιάδες φορές, με διάφορες αφορμές, αλλά με αιτία πάντα την εμπορικότητά του, μέχρι που τελικά θα έρθει το οριστικό διαζύγιο αλλά όχι και ο χωρισμός. Οι επόμενοι δεσμοί του θα συζητηθούν παρότι ο ίδιος ποτέ δεν θα πει κουβέντα δημοσίως για αυτούς, μέχρι που θα έρθει η Ανίτα Πάνια, μια γυναίκα με την οποία θα μοιραστούν όλα αυτά τα χρόνια την εστία και τις ζωές τους και μάλιστα θα αποκτήσουν και ένα γιο, τον Αντρέα, ενώ το 2010 θα προχωρήσουν και στο γάμο. Και παρότι πλέον ο Νίκος Καρβέλας είναι μια μορφή που παραμένει ακόμα μυστηριώδης για τους περισσότερους, οι επιλογές και η πορεία του στη ζωή, η τόσο αυθεντική και πάντα άνετη, είναι αυτή που πιθανότατα θα μείνει περισσότερο αποτυπωμένη στο κοινωνικό υποσυνείδητο και από τα αμέτρητα σουξέ του. Καψούρα